ποδόσφαιρο, Ναι. αλλά κάτι το αστείο της κατάστασης που είναι, δες, έλα, δες, αυτός που έβαψε τον τοίχο, έβαψε περιμετρικά, μου βάψε και το λάστιχο. Ωρε μάλακα. Ποια έχεις? Έχω, πώς δεν έχω. Ξέρεις τι, Πρέπει να σπρώξουμε. πρέπει να μπω μέσα Ναι. και κάποιος να σμπρώξει Σπρώξουμε. Σπρώξουμε. το φασάκι. Τι? Εντάξει, καλές αναπτύσσεις. Κάνει χράτσι λίγο, αλλά... Το μαγνητόφωνο, το CD player. Ρε, να το κουτσίσω. Άτε, κουτσίσαμε. Κάτι άκουσα. Ναι, άκουσα κι εγώ, αλλά... Βλέπω του είδα. Πέθανε τέλεια η μπαταρία, σβήνει. Εντάξει. Μάνα με άκουσα. Άρα θα σμπρώξετε, εγώ πήγε. Αυτά είναι. Ναι, σούζονται οι καρέκλες, καλά είπα. Εντάξει, δεν πειράζει, μπορούμε να φτάσουμε στο πάνω. Εντάξει, δεν να πάει 100 χιλιόμετρα. Αυτή. Πιάνει 80, επειδή έχουμε πιο ψηλή τάση, να φτάσουμε περίπου τα 60 volt, μπορεί να πιάσουμε και 90. Πολλά ασφάλεια. Θυμάμαι καλά, είχε και ωραίο συντάκι μέσα. Λοιπόν, είσαστε έτοιμες? Γεια. Τις μηνυκούλες του Ινδούς. Πρώτο συμβατικό ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Άλλος θα μας ρίξουν στην τηλεόραση. Ποιος να με βοηθήσει. Ωραία. Εννοώ. Όπα. Ωραία. We got light. Ξεκινήσαμε. Με παίξε ένας εδώ. Έλα, περίμενε, σώσε, φοβά. Τσα, θα ξαναγυρίσω. Πάμε!